Καλησπέρα σας. Με λένε Άρη και αυτή είναι η σημερινή συμβουλή για το e-shop σου. Θέλω να σκεφτείς κάτι. Αν ένας προμηθευτής αλλάξει σήμερα τις τιμές του, πότε θα ενημερωθεί το δικό σου e-shop? Σε μία ώρα? Αύριο? Την επόμενη εβδομάδα? Αν οι τιμές ενημερώνονται χειροκίνητα, υπάρχει πάντα ο κίνδυνος να πουλήσεις ένα προϊόν με λάθος τιμή. Αυτό μπορεί να μειώσει το κέρδος σου ή να δημιουργήσει προβλήματα με τους πελάτες. Η λύση είναι οι ενημερώσεις να γίνονται αυτόματα, μόλις αλλάξουν τα δεδομένα του προμηθευτή. Στην Commersum αναπτύσσουμε λύσεις που συγχρονίζουν τιμές, προϊόντα και πληροφορίες, ώστε το e-shop σου να είναι πάντα ενημερωμένο χωρίς χειροκίνητες διαδικασίες. Αν θέλεις να δεις πώς μπορεί να εφαρμοστεί και στη δική σου επιχείρηση, στείλε μας email στο info@commersum.com.